Γεια σας. Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels για αλλαγή από το Minecraft. Να δούμε αυτόν τον τύπο. Για να δούμε πώς θα τα πάμε. Όπα. Παρπέζεις να πεθάνουμε εδώ. Κύριε μου κόλλησε μπάλα. Μέσα στο μηχανάκι. Θα έρθει μαζί μας. Αφήστε με να βγω ρε. Να βγαίνω. Δεν ήταν εγώ ποτέ. Τώρα. Πώς είσαι εδώ. Ναι! Αμετζή. Λοιπόν, να σηκώσω το μηχανάκι. Καλά, πάμε ξανά. Αυτή τη φορά θα το περάσουμε καλύτερα εκείνο το σημείο. Αυτό δεν είναι ωραίο. Δεν πειράζει ξανά. Αν θέλετε να παίξω σε κάποιο άλλο παιχνίδι, πείτε το μου, εγώ σχεδόν όλα μπορώ να τα παίξω, εκτός από το LOL, που πρέπει να έχω αγοράσει το πρόγραμμα και δεν θα το αγοράσω, θα το αγοράσω μόνο αν πάω 50 subscribes. Αν θέλετε να παίξω LOL πολύ, κάντε subscribes και αν φτάσω στους 50 θα το αγοράσω το πρόγραμμα και θα κάνω και βίντεο LOL. Τώρα εδώ δεν κολλάμε πολύ, γιατί μάλλον στο Minecraft επειδή είναι πιο μεγάλο παιχνίδι κολλάει πιο πολύ, αλλά τέλος πάντων εδώ δεν κολλάμε. Έλα, μότο. Ωραία, γκάζωσε. Έτσι, έλα. Η μπάλα μπήκε μέσα μας. Ζω. Τι κάνει έτσι. Με στις μπάλες είμαι. Μπάλες, ναι, εντάξει. Αυτό κάνει έτσι. Ναι.
Δεν ξέρεις τι σημαίνει θάνατος. Όλε! Επιτυχημένη φορά. Άντε, και νομίζω ότι δεν είναι και θάνατος. Ωραία. Για να βρούμε κι άλλη μια καλή. Θα παίξω αυτή φυσικά. Θα πάρω αυτό. Αυτή τη φορά την ξανά είχα παίξει πιο παλιά. Κολλάει πάρα πολύ επειδή είναι το απεριόριστο μπαμ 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 μπουμ μπιμ μπουμ. Ας παίξουμε μια άλλη. Ας παίξουμε αυτή. Τον. Αμυντή! Δεύτερο ταραταράν. Ωραία, συνεχίζουμε. Τελικά καλά τα πάμε. Ωραία. Ό,τι είχαμε παίξει τώρα. Δεν νομίζω. Ωραία, θα παίξουμε αυτή. Μπορεί να μην είναι πολλά αστέρια. Αλλά θα παίξουμε. Οκ. Αλήθεια δεν είμαστε. Πειράζει, ας το είναι αστείο. Ωραία. Πιάνει την μπάλα. Να το. Αμυντή. Ωραία. Άρα, restart the level, εντάξει, sorry. Μείναμε. Αυτό το σημείο, εντάξει. Help. Χαχα! Τι έκανα. Ναι! Όχι! Μείναμε. Ωραία. Το έμαθα. Τώρα δεν το έμαθα. Wow! Το κεφάλι μου καρφώθηκε. Τώρα εδώ κάπου τελειώνει το βίντεο. Σε λίγο. Ναι. Άρα μπορεί να πέφτουν και δύο μαχαίρια, τέλος πάντων. Please subscribe, αν δεν είστε subscribe, like, γιατί με βοηθάει να κάνω και άλλα βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ευχαριστώ όσους μου κάνανε subscribe. Σε κάποιο βίντεο θα αναφέρω ονόματα. Ωραία. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.